Α, καλώς ήρθατε. Περάστε, καθίστε. Σήμερα θα δούμε ένα βίντεο που περιέχει την πλήρη έκδοση μιας μικρής ταινίας, η οποία γυρίστηκε ως online διαφήμιση για λογαριασμό του ΟΤΕ. Η γονική συνένεση δεν είναι απαραίτητη. Αντιθέτως, συνίσταται η παρακολούθηση με συνοδεία κάποιου παιδιού, το οποίο πιθανότατα θα γνωρίζει 5 πράγματα από υπολογιστές, ώστε να βοηθήσει το γονέα να καταλάβει τι βλέπει. Το ίντερνετ έχει γίνει βασικό κομμάτι της ζωής μας. Α, ο κλασικός πατέρας, που διαβάζει στο καναπέ την εφημερίδα του χωρίς εξώφυλλο. Απολύτως φυσιολογικό, ίσως την είχαν σε έκπτωση. Μια εποχή που όλα γίνονται πιο γρήγορα. Μια οικογένεια βάζει νέες ταχύτητες στην καθημερινότητά της. Όλα αλλάζουν. Αυτή η οικογένεια όμως μένει ίδια και απαράλλακτη. Παρατηρήστε ότι πάνω στο τραπέζι, εκτός από το DVD του Avatar, υπάρχει ένα παιχνίδι για PlayStation 3 και ένα για PlayStation 2. Έτσι, ποικιλία, κανείς παραπονεμένος. Ο μικρός Μάρκος είναι με τις κάλτσες. Σημειώστε το για μετά. Τώρα θα γνωρίσουμε τον πατέρα. Παρατηρήστε τα δάχτυλά του. Παπά, να παίξουμε ένα διπλό. Μάρκο, πηγαίνει λίγο στον αδελφό σου, παιδί μου, έχω δουλειά. Ο gamer πατέρας έχει αναπτύξει τεχνικές Shaolin και παίζει χαϊδεύοντας τα πλήκτρα, χωρίς να τα πατάει. Θα περίμενα η κλασική οικογένεια να έχει έναν κλασικό 17χρονο με κλασικό μαλλί hipster ή τούφα μες στο μάτι ή κάποιο τέτοιο κλασικό στερεότυπο. Μάλλον πλέον η μόδα, σύμφωνα με τον υπεύθυνο casting, φαίνεται να είναι το κοντοξυρισμένο μαλλί, για κάποιο λόγο. Για να δούμε όμως τι έχουν στις οθόνες τους. Το παιχνίδι λέγεται Assault Cube, είναι δωρεάν, τρέχει σε Windows, Linux και Mac, αλλά εδώ βλέπετε απλώς ένα βίντεο του. Πρωταγωνιστούν οι G55, Black, Lack, Calypso, Κουλουπού και ο Lian συντόμος νεκρός χειριστής. Κάποιος έγραψε Verräterin, που σημαίνει προδότη στα γερμανικά. Καλά που δεν είπε Ficken ή τίποτα τέτοιο, αλλιώς θα έπρεπε να αλλάξουν την ένδειξη καταλληλότητας. Φαντάζομαι έχουν πάρει σχετικές άδειες από τους παίχτες του βίντεο για να το αναπαράγουν σε εμπορική διαφήμιση. Ούτε λόγος. Εδώ, ο σκηνοθέτης έξυπνα έκρυψε την οθόνη αποτελεσμάτων με μια δικιά του, ώστε να μοιάζει λες και έπαιζαν διπλό μεταξύ τους. Έχουμε παράδοση ως χώρα στο Photoshop. Δεν μπορούσε να πει όχι, το χ δεν έγραφε καλά σε αργή κίνηση μάλλον, οπότε προτιμήθηκε ένα δραματικό «No» 5 δευτερολέπτων. Μιας και μιλάμε για ώρα, είναι 2 και 25 το μεσημέρι περίπου και είναι όλοι σπίτι παίζοντας παιχνίδια. Αυτό είναι που λέμε «Ας ήταν κάθε μέρα Κυριακή». Κεφάλαιο δεύτερο. Όλοι μαζί και online μαζί. Εύγλωτο. Κάνει και με καταληξία. Θα σκέφτηκε κάποιος κάπου εκεί έξω, μάλλον. Ο μικρός Μάρκος έχει φορέσει παπούτσια τώρα και παίζει μπάλα στο κρεβάτι. Οκ, γιατί όχι. Δεν κολλάει. Μανώ. Ετοιμαστείτε για υπέρτατη φωνή Μάνου. Έλα. Αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Τέλος. Μανώ, σου άρεσε το βιντεάκι που σου έστειλα? Ναι. Α, μου έστειλες κι εσύ. 2. Δείτε, όπως ανοίγουν την πόρτα, έχει γυρίσει και τους κοιτάει. Αλλά στο επόμενο καρέ είναι καρφωμένη στον υπολογιστή. Πολύ γρήγορα τα ανακλαστικά. Η ζωή, ένα ποτάμι που κυλά. Ο μικρός τώρα έχει βγάλει τα παπούτσια του πάλι. Θα τα βαρέθηκε. Χωρίς γίνει. Πάτε καλά. Μαμά, μάτεψε, σε παρακαλώ. Θέλω να μιλάω με τον Μάνο. Κι έχω κι αυτός που παίζουνε και θα κολλάει. Μονόλογος με το μικρότερο βιολί του κόσμου.
πως πρέπει να δώσω περισσότερα πράγματα σε αυτή τη σχέση. Να κάνουμε περισσότερα μαζί. Κοίτα κορίνα μου, επειδή έχουμε και μια διαφορά ηλικίας, στο λέω αυτό με κάθε σιγουριά. Το μόνο περισσότερο πράγμα που μπορείς να δώσεις σε αυτή τη σχέση μέσω ίντερνετ διώκεται ποινικά από το τμήμα δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος. Καταλαβαίνεις. Να στέλνω τραγούδια και βίντεο, να μιλάμε στο chat, να παίζουμε, να. Τα τραγούδια και βίντεο που θα στέλνεις φαντάζομαι θα τα έχεις φτιάξει μόνη σου, έτσι. Αλλιώς θα είναι παράνομο και θα σου κόψουν τη σύνδεση και μετά δεν θα μπορείτε ούτε να μιλήσετε, ούτε να παίξετε, ούτε να. Καλά, δεν υπάρχει καμπάρι. Έχουμε πει 1000 φορές. Δεν κολλάει. Μπορεί να τον παίζουμε, αυτή να μιλάμε το μάτι στην τραγούδια και δεν κολλάει. Ξεκόλα λέμε. Αλλά αυτή έχει μείνει στην εποχή πριν το VDSL. Τότε που τα είχε με τον Κώστα. Ωχ, το βιολί. Ή τον Παύλο. Ή τον Γιώργο. Μήπως τον Στέφανο. Μάνος, Κώστας, Παύλος, Γιώργος, Στέφανος, εντάξει κύριε σεναριογράφε, το καταλάβαμε. Η κοπέλα έχει αλλάξει 5 σχέσεις. Πού βαδίζει νεολαία σήμερα, έσχος, ντροπή, όνειδος, κουλουπού. Σε λίγα χρόνια όμως, που η σημερινή 19 θα βάλει ίντερνετ από την τσέπη της, θα θυμάται ότι κάποτε την είπες που... Πεινάω πάνω να δούμε τι έφτιαξε η μαμά. Έλα να ανεβάσουμε πρώτα το βιντεάκι και κατεβαίνουμε. Όχι, πεινάω λέμε. Έλα ρε Μάρκο, 1 λεπτάκι θα πάρει μόνο. Έχουμε το εξής θέμα. Όλες οι σκηνές φαίνεται πως γυρίστηκαν σε ένα διόροφο σπίτι με κήπο, αντί για κάποιο στούντιο. Σε αυτό το σπίτι, κανονικά, μένουν οι ιδιοκτήτες του και φυσικά έχουν μέσα τα πράγματά τους. Λίθρες, κοπανιστή, μάραθο, δεν έχω άνηθο, τι να κάνω. Σε όσπρια. Ένα από τα πράγματα αυτά είναι και ο πίνακας σημειώσεων της κουζίνας. Στο πάνω μέρος του υπάρχει ένα τηλέφωνο μιας εταιρείας security και στο κάτω το τηλέφωνο κάποιας κυρίας, ίσως φίλης ή γειτόνης σας. Το τηλέφωνο αυτό είναι στην Εκάλη και ο ΤΕ δεν το καλύπτει με VDSL, οπότε, αν είναι γείτονες, σημαίνει πως το διόροφο σπίτι που βλέπουμε δεν θα μπορούσε να βάλει το προϊόν που διαφημίζει. Ηρωνία? Να τα κρέατα. Μιλόπιτα. Μπα, το μήλο όμως με αυτό το φως. Οπ, μαγικό. Κάποιος το κατάλαβε και εξαφανίστηκαν οι αριθμοί τηλεφώνου. Τώρα πρέπει να πάει η Πέπη στον κτηνίατρο. Περαστικά σου, Πέπη. Από εδώ, καλά, τα likes που έχει να μαζέψει αυτή η φωτογραφία, έτσι, εδώ. Έψαξα και βρήκα τη φωτογραφία που ανέβασε και σας την παραθέτω. Μας βλέπω να τρώμε νεκρά φύση. Μπα, τελείωσες τη δουλειά. Ναι. Χάσαμε πάλι. Όχι παιδί μου, χάσαμε, τι χάσαμε. Απλώς πείνασα. Κατάλαβα. Η μητέρα μόλις ηρωνεύτηκε τον πατέρα ότι αντί να δουλεύει, έπαιζε χάνοντας την ώρα του. Ενώ εκείνη τραβάει φωτογραφίες με το τάμπλετ, έχοντας ξεχάσει πλέον ότι αρχικά έψαχνε συνταγές. Αυτός ο φαρισαϊσμός απλώς υπενθυμίζει πως όσο γρήγορο ίντερνετ και αν έχεις, η κοινωνία παραμένει 2 ταχυτήτων. Ανεβάζω τη φωτογραφία στο chat bam και φτιάχνω κάτι. Εσύ πάρ' τα παιδιά να κατεβάσετε καμιά ταινία στο μεταξύ. Να καλά. Από πού θα κατεβάσει την ταινία ακριβώς? Το VDSL είναι double play, τηλεφωνία και ίντερνετ. Δεν έχει ούτε TV πάνω, αλλά ακόμη και αν είχε, η ταινία θα κατέβαινε, απλώς θα έπαιζε επί τόπου με streaming, όπως κάνουν όλες οι online υπηρεσίες εμπορικών ταινιών. Δεν φαντάζομαι να μιλάει για torrents. Πα, αποκλείεται, αφού τους έκανε throttling και μείωνε την ταχύτητα download, συν του ότι οι εταιρείες παραγωγής το θεωρούν παράνομο. Ξέρουν κάτι που δεν ξέρουμε? Τι λέγαμε? Α, ναι, να βγάλω τη φωτογραφία. Να δοκιμάσω όμως και αυτό το φίλτρο. Δεν μπορώ και να δικαιολογηθώ ότι θέλει και ώρα το upload. Ούτε πριν τη VDSL ήθελε, αλλά κουβέντα να γίνεται. Και αυτοί θα κατεβάσουν ταινία αμέσως. Ελπίζω μόνο να αργήσουν να τη διαλέξουν. Κανείς δεν μας εξηγεί από πού θα κατέβει αυτή η ταινία. Τα άπαντα του Archive.org θα κατεβάσουν. Πάντως, εντελώς συμπτωματικά, την ημέρα που ανέβηκε αυτή η διαφήμιση, ο πάροχος γνωστής ελληνικής σελίδας Torrent έφαγε 2 χρόνια φυλακή, επειδή είμαστε πολύ μπροστά ως χώρα. Αυτό είναι. Δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε να το περάσαμε. Δεν είχα αυτό το ατέρμονο που ήθελα. Εσύ, παιδάκι μου, δεν είσαι καθόλου φυσικός. Δεν νομίζω ότι την τηλεόραση που Ο μικρός τώρα ξαναφόρεσε τα παπούτσια του. Μπορεί να γλιστρούσε η σκάλα, θα μου πεις. Η ασφάλεια προέχει. Έλα, δεν θα φάμε. Έλα ρε παιδάκι, με 1 λεπτό θα κάνει να κατέβει ταινία. Έλα να σου δείξω μια σκηνή. Πεινάω.
Να σημειωθεί ότι εδώ και 2 σκηνές ο μικρός Μάρκος πεθαίνει της πείνας, ενώ η μητέρα του ανεβάζει φωτογραφίες και ο πατέρας του πυροβολιέται. Το ίντερνετ μας διασυνδέει, αλλά πρέπει να είμαστε ζωντανοί για να το απολαύσουμε. Παπά, έλα, έχω διαλέξει ταινία. Από πού τη διάλεξες, βρε κορίτσι μου? Είπαμε, ο TTV είναι άλλο πακέτο. Αυτό το χειριστήριο τηλεόρασης που κρατάς, τι σχέση έχει με τη VDSL? Τι είναι αυτό? Πάλι Ιαπωνέζικη, ρε κορινάκι. Να δούμε κάτι άλλο, ρε παιδί μου. Άστο, να το δεις μόνος σου αυτό. Περιπέτεια να δούμε. Να σας πω. Μια και είμαστε όλοι μαζί, δεν βλέπουμε μια κομμωδία. Έλα δε εσύ. Εγώ αυτή θέλω, ρε παιδιά. Και όσο ο μικρός περπατούσε την απόσταση σκάλα-σαλόνι, αποφάσισε πως ζεστάθηκε πάλι και ξαναέβγαλε τα παπούτσια του. Παιδιά, τι να κάνεις, κύριε σκηνοθέτα? Ουσιαστικά ήταν μια 5λεπτη ταινία φαντασίας, παραγωγή ΣΟΤΕ, για μια υποθετική οικογένεια σε κάποιο βόρειο προάστιο της Αθήνας, το οποίο κάποτε στο μέλλον ίσως να πιάνει VDSL, κάνοντάς την να περνάει τα μεσημέρια της νηστική, μαλώνοντας για το τηλεκοντρόλ. Και φυσικά, ο καλύτερος τρόπος για να κλείσει μια τέτοια ταινία είναι μουσική τύπου Disney. Α, επιτέλους να και η γιαγιά, ως άλλη Θεοπούλα να ζητάει τα like μας για χάρη του ΟΤΕ. Και τέλος, έτσι, χωρίς τίτλους. Γιατί τίτλους τέλους έχουν οι ταινίες, όχι οι διαφημίσεις. Αυτά για σήμερα. Να θυμάστε να σκέπτεστε, ακόμη και τα μικροπράγματα. Είστε επανειδήν.